Ταινίζουμε καλά την περούκα να ξεμπερδευτεί παντού και στο πίσω σημείο. Σε μία λεκάνη με χλιαρό νερό βάζουμε μία χούφτα σαμπουάν. Ανακατεύουμε να διαλυθεί και βαπτίζουμε την περούκα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν την τρίβουμε ποτέ. Απλώς την βουτάμε μαλακά. Αφού τελειώσουμε τη διαδικασία του σαμπουάν, τη ξεμπλένουμε με χλιαρό νεράκι μπόλικο κάτω από τη βρύση. Να φύγει όλο το σαμπουάν. Στραγγίζουμε τα μαλάκια με αυτόν τον τρόπο. Καθαρό νερό, προσθέτουμε μαλακτική κρέμα, πάλι μια χούφτα και τη διαλύουμε πολύ καλά. Παίρνουμε την καθαρή μας περούκα και τη βουτάμε μέσα με τον ίδιο τρόπο. Μπορούμε, αν θέλουμε, να την αφήσουμε 2-3 λεπτά για να ενυδατωθεί καλύτερα. Όταν περάσει ο χρόνος, την αφαιρούμε και ξεβγάζουμε πάλι κάτω από τη βρύση με μπόλικο νεράκι. Βάζουμε μία στεγνή πετσέτα και απλώνουμε την περούκα, την τοποθετούμε πάνω και τη διπλώνουμε να πάρει τα πολλά νερά, να πάρει την υγρασία. Μπορούμε κατά αυτόν τον τρόπο να την αφήσουμε 5 λεπτά για να τραβήξει τα νερά και μετά, αφού περάσουν τα 5 λεπτά, ανοίγουμε και κάνουμε την περούκα από την πίσω μεριά και την τεινάζουμε και από τα πλαϊνά και από πίσω και την αφήνουμε να στεγνώσει μόνη της για να την ταινίσουμε αφού στεγνώσει και μετά.